Καλημέρα από Στράτα. Ανεβαίνουμε Δύρφη. Πρώτο Θεός. Σε κανένα 2 ώρες θα είμαστε πάνω. Όρος Δύρφη λοιπόν, 1743. Το πρώτο κομμάτι είναι σχετικά εύκολο, θα δούμε στην πορεία. Φτάσαμε στη βάση πριν την ανάβαση. Ελπίζω να πάνε καλά. Θα λέμε πάνω. Στο καλύτερο μέρος της Εύβοιας βρισκόμαστε, τα βλέπουμε όλα από πάνω. Αιγαίο, Βοϊκό, καταφύγει εδώ Δύρφιος. Αυτά. Λίγα μέτρα ακόμα. Λίγα μέτρα και φτάνουμε κορυφή.
Πώς σου φάνηκε? Ωραία, μια χαρά. Δεύτερη φορά.